καλωσορίσουμε κι εμείς, αφού είμαστε η πρώτη ομάδα. Το δικό μας project έχει ως κέντρο του ένα Global Superstore και ο στόχος μας είναι να γίνει ένα performance analysis όσον αφορά τα sales, τα cost και τα profits των προϊόντων και γενικότερα του overall performance της εταιρείας. Η ομάδα του project είναι ο Δημήτρης ο Αξιώτης, ο οποίος είναι Financial Accounting and Reporting Lead, η Αγγελική Μεγαρίτη, η οποία είναι Associate Consultant, και η Αναστασία Βανίδη, η οποία είναι Business Analyst. Ένα γρήγορο overview του project μας. Όπως είπαμε, η εταιρεία μας είναι ένα Global Superstore που έχει μία πληθώρα προϊόντων σε office supplies, furniture και technology. Η ομάδα μας είναι ένα BI team που έχει σαν στόχο την ανάλυση των high-level sales, των profit margins και γενικότερα την απόδοση των products όσον αφορά τις κατηγορίες αυτών των προϊόντων, αλλά και τα γεωγραφικά markets στα οποία δραστηριοποιούμεθα. Σκοπός αυτού του project είναι το performance analysis, όπως είπαμε αρχικά, αλλά εφαλτήριο αυτού ήταν ένα έβριμα το οποίο μας έδειχνε low overall profits. Επομένως, θέλουμε να αναλύσουμε από πού οφείλεται αυτή η χαμηλή απόδοση και πώς μπορούμε να την αλλάξουμε και να καλυτερεύσουμε το overall performance της εταιρείας. Το κοινό μας, εκτός από εσάς, είναι το Senior Management, το οποίο με βάση αυτή την ανάλυση θα προβεί σε ενέργειες όσον αφορά την αλλαγή των τιμών, των προϊόντων ενδεχομένως, την εστίαση, το product focus, δηλαδή αν χρειάζεται να αλλάξει από αυτό που είναι τώρα και γενικότερα μια δυνητική αλλαγή στρατηγικής για να έχουμε ένα καλύτερο overall performance. Ένα γρήγορο data overview. Το data set μας αποτελείται από περισσότερες από 25.000 παραγγελίες, περισσότερους από 4.800 καταναλωτές. Όπως είπαμε, έχουμε ένα global presence σε 147 χώρες και τα δεδομένα τα οποία επεξεργαζόμαστε αφορούν τα έτη 2011 με 2014. Όπως είπαμε, ένα αρχικό overview στα βασικά μας metrics, total sales, total cost και total profit. Βλέπουμε ξεκάθαρα το πρόβλημα, το χαμηλό total profit, το οποίο είναι περίπου στο 1,47 million US dollars. Και εξετάσαμε ένα seasonality, το οποίο και εντοπίσαμε ότι υπάρχει στα sales, με peak month τον Ιούνιο. Ευτυχώς, ανά τα χρόνια τα sales βαίνουν με αυξανόμενο ρυθμό, καθώς συγκριτικά με το 2011, τα peak sales το 2014 είναι περίπου 50% μεγαλύτερα. Κάνοντας λοιπόν αυτή την ανάλυση, βλέπουμε ότι το total profit, η πίτα αυτή, χωρίζεται σε 3 μέρη και η κατηγορία furniture έχει μόλις το 20% της πίτας, ένα χαμηλό ποσοστό σε σχέση με τα υπόλοιπα δύο categories, και βλέπουμε και πράγματι το profit margin στη συγκεκριμένη κατηγορία είναι χαμηλό, περίπου το μισό των υπολείπων δύο κατηγοριών, και είναι μόλις το 6,94%. Επομένως, είναι κάτι που πρέπει να κάνουμε ένα deep dive, να δούμε πού οφείλεται αυτή η μικρή απόδοση. Βλέποντας λοιπόν και εντοπίζοντας στο dataset τα least profitable products ανακατηγορία, βλέπουμε πράγματι ότι έχουμε ένα profit loss στην κατηγορία tables, η οποία είναι μέσα στα furniture ή σαν υποκατηγορία, και είναι ένα key driver αυτής της χαμηλής overall απόδοσης κέρδους που είναι σε χαμηλά επίπεδα.
Τώρα θα δώσω τη σκητάλη, θα σταματήσω το share, θα δώσω τη σκητάλη στο συνάδελφο τον Δημήτρη τον Αξιώτη, ο οποίος θα προχωρήσει σε μια παρουσίαση του Power BI Dashboard του οποίου έχουμε δημιουργήσει, για να δούμε πώς μπορούμε να επεξεργαστούμε τα δεδομένα και να δούμε αυτό το πρόβλημα των tables, πώς μπορούμε να το εξαλείψουμε. Καλησπέρα και από μένα. Δώστε μου σας παρακαλώ μισό λεπτό να μπορέσω να κάνω το share. Πιστεύω πως το βλέπετε. Βλέπουμε. Πολύ ωραία. Λαμβάνοντας λοιπόν τη σκητάλη από τη συνάδελφο, έτσι θα σας παρουσιάσουμε το dashboard που στήσαμε προκειμένου να διευκολυνθεί αυτή η ανάλυση και να υπάρχει και ένα στοιχείο διαδραστικότητα στην παρουσίασή μας. Βλέπετε λοιπόν κάποια γραφήματα που παρουσιάζουν key financial metrics της εταιρείας, χωρισμένα σε επίπεδο market όπως και σε επίπεδο κατηγορίας και υποκατηγορίας. Και ταυτόχρονα κάποιες κάρτες οι οποίες παρουσιάζουν κάποια επίσης πολύ σημαντικά key metrics που αφορούν τα sales, το profit margin, καθώς και κυρίως το profit margin ανά κατηγορία. Σε συνέχεια λοιπόν αυτού που προανέφερε η συνάδελφος, βάζοντας λοιπόν και επιλέγοντας την κατηγορία των επίπλων, βλέπουμε ότι όντως παρουσιάζει κάποιες εγγενείς αδυναμίες, τόσο σε επίπεδο συμμετοχής στο τζίρο όσο και στο κέρδος και κυριότερα στο κομμάτι του περιθωρίου κέρδους, όπου ιδιαίτερα το κομμάτι των τραπεζιών βλέπουμε ότι είναι ιδιαίτερος ζημιογόνο σε πολύ μεγάλο κομμάτι των αγορών στις οποίες δραστηριοποιείται η εταιρεία μας. Παρουσιάσαμε λοιπόν αυτά τα ευρήματα και κάνοντας ένα what if analysis προκειμένου να δούμε τι θα μπορούσε να βελτιωθεί, παρατηρήσαμε ότι αυξάνοντας την τιμή των τραπεζιών κατά ένα ποσοστό περίπου 9%, φτάνουμε οριακά σε ένα επίπεδο break-even, καθιστώντας το προϊόν συγκεκριμένο οριακά κερδοφόρο. Λοιπόν, αυτό λοιπόν βραχυπρόθεσμα θα μπορούσε να κάνει την κερδοφορία του συγκεκριμένου προϊόντος και εν γέννη της κατηγορίας πιο ελπιδοφόρα. Φεύγοντας λοιπόν από συγκεκριμένα το κομμάτι των tables, βλέπουμε επίσης ότι η συγκεκριμένη κατηγορία των επίπλων παρουσιάζει και άλλες αδυναμίες, τις οποίες μπορούμε να εντοπίσουμε γενικότερα ιδιαίτερα στο κομμάτι του shipping cost που έχει συγκεκριμένη κατηγορία. Παράδειγμα, ας πούμε, στην αγορά της Αμερικής έχουμε ένα συνολικό κόστος μεταφορικών της τάξης των $80,000, ενώ ταυτόχρονα το κέρδος μας είναι μόλις 37. Το ίδιο παρουσιάζεται παράδειγμα στη Λατινική Αμερική και σε διάφορες άλλες περιπτώσεις και αγορές. Λοιπόν, επίσης, στην ανάλυση μας αυτή παρατηρήσαμε ότι συγκεκριμένα η αγορά του Καναδά, η οποία σε επίπεδο τζίρου είναι από τις πιο χαμηλές και εν γέννη στη δραστηριότητα της εταιρείας, βλέπουμε όμως παρόλα αυτά ότι έχει με διαφορά το μεγαλύτερο profit margin όσον αφορά το κομμάτι των πωλήσεων και του κέρδους, και θα μπορούσε δυνητικά να είναι μια πολύ ελπιδοφόρα αγορά για επένδυση και επέκταση της εταιρείας. Και παραδίδω λοιπόν και εγώ με τη σειρά μου τη σκητάλη στη συνάδελφο για να μπορέσει να συνεχίσουμε την παρουσίαση. Ευχαριστώ, Δημήτρη. Μισό λεπτό να κάνω εκ νέου. Ωραία. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Συνοψίζοντας λοιπόν, από την ανάλυση μας προκύπτουν τα εξής ευρήματα. Το βασικό μας πρόβλημα, όπως προαναφέρθηκε, εντοπίζεται στην κατηγορία των επίπλων και αυτό οφείλεται κυρίως σε δύο παράγοντες. Πρώτον, στην κακή απόδοση των τραπεζιών ως υποκατηγορία των επίπλων. Όπως έδειξε ο Δημήτρης, θα χρειαζόταν τουλάχιστον μια αύξηση 9% για να έρθει η εταιρεία σε ένα break-even επίπεδο. Με αυτή την αύξηση, δεδομένου ότι οι πωλήσεις μας θα παρέμειναν οι ίδιες, θα είχαμε αύξηση στο κέρδος μας τουλάχιστον πάνω από 100%. Ένας δεύτερος παράγοντας είναι τα υψηλά μεταφορικά κόστη, τα οποία επηρεάζουν την κερδοφορία των επίπλων, και αυτό το πρόβλημα εντοπίζεται κυρίως στην αγορά των ΗΠΑ, όπου με μόνο 18.000 κέρδους έχουμε 80.000 μεταφορικά κόστη, δηλαδή τουλάχιστον πάνω από 4,5 φορές. Και δεύτερο
έρχεται το market της Λατινικής Αμερικής, το οποίο και αυτό παρουσιάζει 41.000 κέρδος με 87.000 μεταφορικό κόστος. Στα πιο θετικά μας ευρήματα, η αγορά του Asia Pacific είναι η πιο κερδοφόρα αγορά μας, η οποία διατηρεί την καλή της απόδοση ακόμα και εκεί που εντοπίζουμε προβλήματα, όπως είναι τα έπιπλα. Και η μεγαλύτερη μας ευκαιρία εντοπίζεται στην αγορά του Καναδά, όπου παρότι σε όγκο πωλήσεων είναι η μικρότερη αγορά, παρουσιάζει το μεγαλύτερο περιθώριο κέρδους από τα υπόλοιπα. Με βάση λοιπόν αυτά τα ευρήματα, αυτό που θα προτείναμε ως BI ομάδα θα ήταν να προσαρμοστεί η τιμή των τραπεζιών, να αυξηθεί ώστε να ενισχυθεί η κερδοφορία τους και ταυτόχρονα να δοθεί μια έμφαση στα υπόλοιπα προϊόντα της κατηγορίας των επίπλων, τα οποία εμφανίζουν ένα καλύτερο περιθώριο κέρδους. Ταυτόχρονα θα πρέπει να μειωθούν τα μεταφορικά έξοδα και ειδικά στις προβληματικές αγορές, όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Λατινική Αμερική. Θα πρέπει να διευρυνθούν τρόποι με τους οποίους θα γίνει αυτό, είτε συνεργαζόμενοι με φθηνότερες μεταφορικές εταιρείες, είτε με περιφερειακή εκπλήρωση κάποιων παραγγελιών, ώστε να μειωθούν τα έξοδα. Και τέλος, να εκμεταλλευτούμε την ευκαιρία που παρουσιάζουν αγορές όπως ο Καναδάς, που έχουν υψηλό περιθώριο κέρδους. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ και είμαστε διαθέσιμοι για ερωτήσεις. Υπέροχη παρουσίαση, παιδιά, και πάρα πολύ όμορφη δουλειά. Πολλά συγχαρητήρια. Μπράβο σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα να περάσουμε στο κοινό μας. Θα ήθελε κάποιος να πάρει το μικρόφωνο. Έχει κάποια ερώτηση? Για να δούμε. Μπορείτε επίσης εναλλακτικά να γράψετε στο chat αν θέλετε. Έχουμε ερώτηση από το Σταύρο τον Ξάκη. Ναι, καλησπέρα Δημήτρη. Ακούγομαι? Γεια σου Σταύρο. Με ακούτε? Ναι, μια χαρά. Ναι, Γεια σου ναι. Σταύρο. Άψογα. Καλησπέρα παιδιά. Καταπληκτική παρουσίαση. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία για την ερώτηση. Η ερώτησή μου βασίζεται στο αν έχω καταλάβει καλά δύο διαγράμματα. Συγκεκριμένα δύο διαγράμματα τα οποία δείξατε στην αρχή. Μπορούμε να δούμε λιγάκι το πρώτο διάγραμμα ξανά με την πορεία του profit και των κερδών και των πωλήσεων. Ωραία. Λοιπόν, βλέπω το κομμάτι του total profit από το 11 μέχρι το 14, το οποίο το πρόβλημά μας είναι ότι είναι χαμηλό. Παρ' όλα αυτά βλέπω ότι είναι σταθερό. Ακριβώς. Αλλά σε κάποιο άλλο διάγραμμα είδα μια τρομερή μείωση του profit στο κομμάτι των επίπλων, των τραπεζιών συγκεκριμένα. Το οποίο βλέπω ότι δεν αποτυπώνεται εδώ πέρα. Δεν αποτυπώνεται γιατί τα έπιπλα, συγγνώμη που έκανα jump in, τα έπιπλα συγκεκριμένα είναι μία από τις κατηγορίες στις οποίες δραστηριοποιείται η εταιρεία και σαν κατηγορία εν γέννη έχει κέρδος με ένα περιθώριο κοντά στο 7%, έτσι, ανά την τετραετία την οποία εξετάζουμε. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν υποκατηγορίες μέσα σε αυτή τη συγκεκριμένη κατηγορία, οι οποίες όντως είναι ζημιογόνες, όπως προαναφέρθηκε λοιπόν το κομμάτι των τραπεζιών, έτσι, η οποία παρουσιάζει overall σε αυτό το κομμάτι της τετραετίας ένα έλλειμμα της τάξης των 64.000 δολαρίων. Συγγνώμη. Αυτό, Δημήτρη, σημαίνει ταυτόχρονα ότι υπάρχει κάποιο άλλο κομμάτι των επίπλων, το οποίο έχει ανέβει για να μπορέσει να κατηθεί σταθερά. Σωστά? Ακριβώς. Ναι. Έχετε βρει ποιο είναι αυτό? Το έχουμε βρει φυσικά, δεν αποτυπώνεται συγκεκριμένα μέσα στο κομμάτι της παρουσίασης, γιατί εξετάσαμε τα προϊόντα, τις κατηγορίες και τις υποκατηγορίες, τα οποία κρίναμε ότι θα πρέπει να διορθωθούν, έτσι,
ώστε να βελτιώσουμε την εν γέννη εικόνα της κερδοφορίας και των πωλήσεων της εταιρείας. Ναι, πολύ καλή σκέψη. Παρ' όλα αυτά, ταυτόχρονα με την κακή εικόνα των τραπεζιών, έχουμε και μια καλή εικόνα κάποιου άλλου προϊόντος, το οποίο επίσης θα μπορούσε να προωθηθεί για τον άλλο λόγο. Ωραία, αυτή την παρατήρηση θέλω να κάνω. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε εμείς. Σταύρο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Και εδώ θα ήθελα να κάνω και άλλο ένα σημείο το οποίο θα μπορούσα να το πάμε και παρακάτω. Ότι θα μπορούσε να μην είναι ένα, αλλά να είναι 2 ή 3 προϊόντα τα οποία αντισταθμίζουν το loss το οποίο γίνεται από την κατηγορία των τραπεζιών. Φυσικά. Και εδώ θα μπορούσε και να γίνει και κάποια στιγμή δηλαδή σαν further ουσιαστικά development, ένα κομμάτι το οποίο έχει να κάνει με market basket analysis. Και θα μπορούσε να δούμε συνδυαστικά παράδειγμα, πράγματα. Σωστά. Λέω, παράδειγμα, ναι. Πολύ ωραία. Σας έχω και εγώ μια ερώτηση. Ποιο ήταν το σημείο το οποίο σας δυσκόλεψε περισσότερο στο project? Αν μου επιτρέπεις να απαντήσω, Δημήτρη. Ναι, βεβαίως. Ευχαριστώ. Για μένα προσωπικά τουλάχιστον το πρώτο κομμάτι του challenge αφορούσε το τεχνικό κομμάτι του project, όπου έπρεπε να στηθεί μια βάση local σε SQL, να γίνει η εκαθάριση των δεδομένων μας, στην πορεία να φορτωθούν στο κομμάτι του BI και εκεί να μελετηθούν σε μεγαλύτερο βάθος, προκειμένου να βγάλουμε τα insights τα οποία παρουσιάστηκαν σήμερα. Έχοντας πλέον ένα καθαρισμένο dataset και με δεδομένο ότι η πληροφορία που δίνεται στο εκάστοτε dataset μπορεί να μην είναι απαραίτητα η αρμόζουσα ή αυτή που χρειάζεται προκειμένου να αντιληφθούν αυτά τα κομμάτια των insights που προαναφέρθηκαν, και έπρεπε να γίνουν γενικότερα αρκετές μεταποιήσεις, ας πούμε, προκειμένου να είναι λειτουργικό το κομμάτι του dataset. Δεν ξέρω αν οι υπόλοιποι συνάδελφοι θα ήθελαν να αναφέρουν κάτι. Για μένα εννοείται και νομίζω πάνω σε αυτό, Δημήτρη, το συγκεκριμένο dataset το οποίο αντλήσαμε όλα αυτά τα δεδομένα δεν περιείχε παραδείγματος χάρη το cost ατόφιο και έπρεπε με βάση αυτά που ήδη είχαμε δυναμικά μέσα στο dataset και μέσα στο BI να το δημιουργήσουμε, να το δούμε αν δουλεύει, αν δεν δουλεύει, γιατί ήταν και πολλές οι παρατηρήσεις μέσα, επομένως ήταν και αυτό λίγο challenging, μέχρι να έρθει και η επόμενη κάπως δυσκολία, να βρούμε τι θέλουμε να πούμε, να είναι μέσα στα πλαίσια, εννοείται τα χρονικά που έχουν τεθεί από την Big Blue, κάπως να έχει αρχή, μέση και τέλος αυτό, γιατί εντάξει, εσείς τα ξέρετε καλύτερα από εμάς, μέσα στα data μπορείς να χαθείς πολύ εύκολα και να χάσεις το narrative, επομένως προσπαθήσαμε να το κρατήσουμε έτσι πολύ στοχευμένο. Και τα δύο σημεία που θίξατε ήταν πάρα πολύ σημαντικά, πραγματικά. Ειδικά το δεύτερο, το οποίο μπορεί να οδηγήσει σε αυτό που λέμε scope creep, γιατί ψάχνω και όσο ψάχνεις βρίσκεις, ειδικά όταν έχεις και μεγάλους όγκους δεδομένων και ειδικά όταν έχεις αρχίσει κιόλας να έχεις, ας πούμε, αυτό που λέμε skin in the game, ότι της αρέσει πάρα πολύ κιόλας αυτό το κομμάτι και έχεις πολύ μεγάλο stake, να το πω έτσι, γιατί τα δεδομένα σου είναι στη τελική, να το πω έτσι, κάθε μέρα, μπορεί να σε πάρει μακριά και να αρχίσει να προσπαθείς να απαντήσεις και άλλα πράγματα που είναι εκτός ουσιαστικά του scope των ερωτήσεων που έχει θέσει στο business. Αυτό είναι ισχύει. Πολύ ωραία. Τελευταία ερώτηση στο Δημήτρη που ανέφερες για τη βάση. Τι βάση στήσατε? Στο dbeaver μια Postgres. Χρησιμοποιήσαμε την SQL για να κάνουμε import τα δεδομένα μας, να κάνουμε κάποιες μικροεκαθαρίσεις που χρειαζόντουσαν, έτσι, για τα nulls και λοιπά values, και από εκεί και πέρα χρησιμοποιήσαμε το Power BI για το κομμάτι του visualization. Εξαιρετικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς. Για άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσω για την καταπληκτική παρουσίαση. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε.